Παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Geometry Dash, που είναι ένα πιο δύσκολο από το δυσκολότερα παιχνίδια ever. Όμως δεν πειράζει, οπότε πάμε στο παιχνίδι. Το δυναμώσω. Πάμε. Step 1, πάμε. Εδώ, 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 εδώ. Όχι! Έλα ρε μπρο, έλα, έλα. Έλα, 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 ωραία. Εδώ, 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 εδώ. Έλα, ένα. Ωραία, εδώ. Κάνουμε εδώ. 1, 2, 3, 4. Στοπ. Μα δεν το έβαλα, πώς. Έλα ρε μπρο όμως. Σαϊκ. Ωραία, σαϊκ. Εδώ. Τα. Έλα. Το έχεις εδώ, δεν μπορείς. Όχι. Κατσάω που λέει και ο Αντώνης. Όχι. Έλα, μπρο, έχω πεθάνει 5 φορές, δεν πάει άλλο. Κεντρώσου. Τα. Εδώ. Stop. Ωραία. Πάμε. Έλα. Εύκολο. Όχι, αυτό είναι το δύσκολο. Ωραία φίλε. Συγκεντρώσου. Κατσάω. Είσαι δύναμη. Όχι. Και διαφήμιση. Λοιπόν, επειδή μου κόλλησε διαφήμιση, έπρεπε να το ξανακάνω από την αρχή, οπότε πάμε στο... Πόσο έχει? Θα ξεκινήσουμε από το 1. Λοιπόν, πάμε. Παιδιά, να έρθετε στον Πυθαγόρα, είναι ένα ποδοσφαίρο, είναι μια ομάδα ποδοσφαίρου, θα μάθετε καλά πράγματα, δεν πειράζει τώρα που χάνω, είναι πολύ ωραία, επειδή είμαι και εγώ, να έρθετε κι εσείς άμα θέλετε. Στον Πυθαγόρα είναι μια ομάδα ποδοσφαίρου, όπως είπαμε, και είναι στο γηπεδάκι του Οτινίου που θα κάνετε μάθημα Δευτέρα, Τετάρτη, Παρασκευή. Όποιος θέλει να έρθει. Οπότε εδώ, συγκεντρώσω. Παπά. Εδώ. Όχι, μου το πάτησα. Άλλη μία να χάσω και πάω δεύτερο. Σε παρακαλώ να χάσω. Έχασα οπότε. Όχι πλώς. Πάμε στο δεύτερο γιατί δεν αντέχω άλλο. Όπα, τι είναι αυτό? Αυτό είναι πιο είναι πάρα πολύ δύσκολο. Ρε, αυτό είναι... Έλα. Call of Duty Master Super. Ρε, αυτό είναι... Ούτε στο άλλο δεν θα μπορώ να πάω. Όχι. Ρε μπρο, είναι τόσο δύσκολο που δεν μπορώ να περάσω ούτε αυτό. Φανταστείτε στο δεύτερο επίπεδο, συνεχόμενο Αντώνη.
Συνεχόμενα, ωραία. Πάει. Πώς δεν... Εδώ. Μπρο, είναι τόσο δύσκολο που... Μπρο, περίμενε λίγο. Μπρο, έλα, τελείωνε. Ρε, δεν μου έχει κολλήσει σε αυτό το σημείο να χάνω. Εδώ. Μπρο, πρέπει να έρθεις τόσο κοντά για να το κάνεις. Τι. Αυτό πώς το κάνεις. Όπα, μπρο. Η πρώτη φορά που ξεκόλλησα ήταν εκείνη. Εδώ. Συγκεντρώσου. Εδώ. Δεν πρέπει να χοροπηδήσω. Έλα. Εδώ. Τι πρέπει... Πρέπει εδώ. Α, ναι, πρέπει... Και διαφήμιση, δεν το πιστεύω, ρε παιδιά. Παιδιά, δεν αντέχω άλλο, ρε μπρο, όχι, θα το ξαναπάω αναγκαστικά. Ρε μπρο, δεν γίνεται αυτό. Πώς γίνεται. Α, να κάνετε και εγγραφή στο Streamer Games, στο Κωστάκι 202 και στο Haha Yes, που είναι ένα πολύ ωραίο κανάλι. Να γράψετε Haha και Yes, όμως αντί το Yes να το γράψετε με S, να το γράψετε με C, Haha Yes, και θα σας βάλει ένα πολύ ωραίο κανάλι. Λοιπόν, τέλος πάντων, πάμε τώρα στο βίντεο, ρε μπρο, δεν έχω πεθάνει 520 φορές. Εδώ, στη ταχύτητα. Κάτσω. Ναι, πρέπει να το χορπηδήσω, είμαι ηλίθιο. Γιατί το έκανα. Μπρο, θα κολλήσω πάλι εδώ. Είμαι ηλίθιο. Μπρο, δεν χοροπηδάει. Μπρο, πώς δεν... Άμα πεθανώ άλλη μια φορά πηγαίνω στο τρίτο επίπεδο. Τώρα πεθαίνω. Δεν υπάρχει περίπτωση. Πάω εδώ. Πάμε στο τρίτο επίπεδο. Είναι αυτό. Πρέπει να το ακουμπήσω. Είναι thumbs up. Οκ. Μα το πάτησα. Ωραία, κλικ. Ωραία, κλικ. Ωραία, κλικ. Το ακουμπώ. Εδώ. Oh my god. Και διαφήμισα. Πάμε ξανά. Δεν υπάρχει. Μπρο, το jump. Δεν υπάρχει περίπτωση, δεν υπάρχει τώρα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Άμα ξαναχάσω όλα, ξαναχάνω. Πάω στο άλλο επίπεδο. Εδώ πάμε το 4-3. Όχι. Τι είναι αυτό. Όχι, είδα κάτι στο τέλος και που δεν μου άρεσε. Μπρο, περίμενε. Πρέπει να έρθω. Τάκ. Τι πρέπει να κάνω.
Λοιπόν, Αντώνη, πάω εγώ να ετοιμαστώ. Οκ. Να φύγουμε, γιατί πάει και τέταρτο η ώρα. Παιδιά, άλλη μία ώρα έχασα, οπότε πάμε στο 4, στο 5. Όχι, τι είναι αυτό. Bro, είναι σχεδόν, πρέπει να bro, πρέπει να κουμπίσει. Όχι. Λοιπόν, εδώ. Εδώ. Ορώστο. Και πρέπει να μετά να πηδήξεις. Εδώ. Δεν πρέπει να πηδήξεις. Εδώ. Μα δεν πήδηξα εκεί. Εδώ. Πώς δεν πήδηξε. Εδώ. Άλλη μία και πάω σε άλλο επίπεδο. Τζάμπερ. Πάμε στο τζάμπερ. Bro. Όχι. Καλό. Όχι, δεν πρέπει να με πηδήξω. Πρέπει να πηδήξει μετά και... Τι είναι αυτό? Ωραία, μπήκαμε. Λοιπόν, πάμε στο πιο ενοχλητικό. Το 10, ωραία, στο 12. Λοιπόν, το πιο δύσκολο είναι αυτό το έξι μας. Είναι αυτό. Δεν είναι δύσκολο τώρα. Δεν είναι δύσκολο. Τώρα. Παιδιά, άλλη μία να χάσω και τελείωσε. Ωραία. Καλέμε, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Καλέμε.